στον ελάχιστο διαθέσιμο χρόνο της παρουσίασης του τεραστίου θέματος του μαστού, θεωρώ σκόπιμο να αναφερθούμε σε κάποια βασικά θέματα αφορώντας τον γυναικείο πληθυσμό. Κυρίως όσον αφορά στην διαγνωστική προσέγγιση των παθήσεων του μαστού και ολίγα στοιχεία σχετικά με την πρόληψη. Όσον αφορά στην πρόληψη, διακρίνουμε δύο κατηγορίες. Την πρωτογενή πρόληψη, που σημαίνει τα διάφορα μέσα τα οποία έχουμε στη διάθεσή μας για την αποφυγή εμφάνισης του καρκίνου του μαστού, και την δευτερογενή πρόληψη, ταυτόσιμο με την έννοια της έγκαιρης διάγνωσης. Όσον αφορά στην πρωτογενή πρόληψη, διαθέσιμα υπάρχουν φαρμακευτικά μέσα και βεβαίως η ριζική αποφυγή εμφάνισης καρκίνου του μαστού δια της άμφομαστεκτομής. Τα φαρμακευτικά υπάρχοντα μέσα είναι, παραδείγματος χάριν, η τάμοξιφένη, ραλοξιφένη και άλλες ουσίες. Σκόπιμο είναι να αναφερθεί εδώ ο έλεγχος των γυναικών γενετικού τύπου όσον αφορά την ανίχνευση φορέων γυναικών της μετάλλαξης των ογκογονιδίων των σχετιζομένων με την εμφάνιση καρκίνου του μαστού. Αυτή η εξέταση είναι απλή και γίνεται με μια εξέταση στο αίμα. Τα ογκογονίδια τα σχετιζόμενα με την ανάπτυξη καρκίνου του μαστού είναι το BRCA1 και το BRCA2. Το δεύτερο σχετίζεται επίσης με την ανάπτυξη καρκίνου των οθικών. Βεβαίως, η πιθανότητα ανάπτυξης σε μία γυναίκα φορέα της μετάλλαξης αυτών των ογκογονιδίων, είτε καρκίνου του μαστού είτε καρκίνου των οθικών, έχει τεράστιο εύρος. Περίπου 20 έως 80% των γυναικών των φορέων της μεταλλάξεως των ογκογονιδίων αυτών θα αναπτύξουν κατά τη διάρκεια της ζωής τους καρκίνο, είτε μαστού είτε οθικών, και αντιστρόφως το 20 έως 80% των φορέων γυναικών αυτής της μεταλλάξεως δεν θα αναπτύξουν. Όσον αφορά στην δευτερογενή πρόληψη του καρκίνου του μαστού, την ταυτόσιμο δηλαδή με την έγκαιρη διάγνωση, εφαρμόζουμε το λεγόμενο Triple Assessment Test, ελληνιστή την τριπλής εκτίμησης διαγνωστική προσέγγιση των παθήσεων του μαστού. Το πρώτο βήμα σε αυτή την τριών βημάτων διαγνωστική προσέγγιση των παθήσεων του μαστού περιλαμβάνεται ο απεικονιστικός έλεγχος των μαστών, με κυρία μέθοδο ελέγχου την μαστογραφία και κατά δεύτερο λόγο το υπερηχογράφημα των μαστών. Η μαστογραφία έχει μια ευαισθησία, δηλαδή ικανότητα ανακάλυψης βλαβών στους μαστούς, κειμενωμένη περί το 85% κατανότατο όριο. Το υπερηχογράφημα συμπληρώνει κυρίως την μαστογραφία, ιδιαίτερα σε πυκνού τύπου μαστούς ή αλλιώς πως εντόνως συνοκιστικού τύπου μαστούς, επιπροστιθεμένο ενός 13 με 14% στην ευαισθησία της μαστογραφίας ως προς την ανακάλυψη βλαβών στους μαστούς. Το δεύτερο βήμα είναι η κλινική εξέταση των μαστών από τον ειδικό γιατρό, και τούτο διότι η ικανότητα της μαστογραφίας, όπως είπαμε, να ανακαλύπτει βλάβες στους μαστούς εξυκνείται κατά ανώτατο όριο στο 85%. Κυρίως λόγω των εγγενών ντεζαβαντάζ του μαστογράφου, διότι ο μαστογράφος είναι μηχάνημα και δεν είναι άνθρωπος. Παραδείγματος χάριν, τα εντελώς περιφερικά τμήματα των μαστών δεν μπορούν να ελεγχθούν δια της μαστογραφίας. Ένα άλλο παράδειγμα της αναγκαιότητας της κλινικής εξέτασης των μαστών, σαν δεύτερο βήμα στην διαγνωστική προσέγγιση δια του τριπλής εκτιμήσεως τεστ, είναι η περίπτωση του λεγόμενου διηθητικού λοβιακού καρκινώματος του μαστού, που δεν ανιχνεύεται στην πλειονότητα των περιπτώσεων δια της μαστογραφίας, διότι τούτο ως εκδήλωση κυρίως έχει την διάχυτον σκληρίαν του μαστού χωρίς άλλο έβριμα μαστογραφικό. Το τρίτο βήμα, στα πλαίσια, επαναλαμβάνω, της διαγνωστικής προσέγγισης τριών βημάτων, είναι η παρακέντηση
του μαστού και η κυταρολογική εξέταση του αναρροφηθέντος υλικού. Βεβαίως αυτό γίνεται κατά περίπτωση και ιδιαίτερα όταν έχουμε είτε κλινικός είτε υπερηχογραφικός κάποιο συμπαγές ογκίδιο το οποίο είναι ύποπτο. Όσον αφορά στην συχνότητα ελέγχου των γυναικών, καταρχήν η baseline λεγόμενη μαστογραφία, επί μη ύπαρξης επιβαρυντικών παραγόντων που κυρίως είναι το κληρονομικό ιστορικό και η μακροχρονία άνω της τετραετίας συνεχής λήψης ορμονικών σκευασμάτων, θα πρέπει να γίνεται κατά τα αμερικάνικα πρότυπα 35-39 ετών, κατά δε τα ευρωπαϊκά 37-40. Όσον αφορά στην συχνότητα τελέσεως του ελέγχου του γυναικείου πληθυσμού στα πλαίσια screening, πιστεύω ότι θα πρέπει να εξατομικεύεται αναλόγως της ύπαρξης ή μη επιβαρυντικών παραγόντων και των εκάστοτε ευρημάτων.